η ομάδα σας είχε πρωτότυπες ιδέες. Τι ακριβώς κάνατε? Πήραμε συνεντεύξεις από δύο ανθρώπους που είναι στην Πύλο. Η μία κοπέλα που πήραμε ήταν η κυρία Καζάνα, που είναι υπεύθυνη για τις αρμοδιότητες του Δήμου. Και πήραμε και από τον κύριο Παλαφούτη που έχει ένα λαογραφικό μουσείο και ασχολείται με την ιστορία της Πύλου. Τέλεια. Και περάσαμε τόσο όμορφα που είπαμε ότι του χρόνου θα ασχοληθούμε Με την εφημερίδα. Ωραία, και θα λάβουμε πάλι μέρος στο διαγωνισμό, έτσι. Ναι. Θα φτιάξουμε μια ηλεκτρονική εφημερίδα. Να μπείτε όλοι στο Τι θα site. έλεγες, σε διέκοψα, τι θα έλεγες? Ότι μας είπε κάποια ιστορικά πράγματα ο κύριος Μπαλαφούτης και η κυρία Καζάνα μας είπε για τις αρμοδιότητες του Δημάρχου, των αντιπροσώπων και όλους αυτούς. Και θα σας προτείνουμε να μπείτε στη σελίδα μας, να δείτε το υλικό μας, γιατί είναι ένα όμορφο πράγμα. Και... Λοιπόν, συγγνώμη που δεν παραβρεθήκαμε σε αυτή την παρουσίαση, αλλά λείπουμε λόγω διήμερης. Ελπίζουμε την επόμενη χρονιά να μπορέσουμε να παραβρεθούμε και να κάνουμε live την παρουσίαση.